ανοίξουμε λίγο να το δούμε. Μάνιο της εγκατάστασης που πάει αναλόγως στο αυτοκίνητο. Εδώ είναι οι φύσες. Συνδέσουμε και αυτό είναι το τσιπάκι μας, το GTS. Είναι αυτό που θα μας δώσει 40 επιπλέον άλογα. Και εδώ βλέπουμε τα tie wraps που τα έχει ήδη μέσα για να δέσουμε τη μονάδα μας. Σύμφωνα με το manual έχει εδώ πέρα στις φύσες το γράμμα B και το γράμμα A, οπότε έχουμε να συνδέσουμε αυτά τα δύο. Να βγάλουμε εδώ πρώτα την α φύσα, αυτή εδώ πέρα. Η μαλακία πρέπει να βγει. Λοιπόν, έτσι πάει. Αυτό πάει έτσι, λογικά. Το βάλαμε και αυτό. Βάζουμε τη φύσα. Το πήρε. Χαίρετε, χαίρετε.